Η νύχτα είχε πέσει βαριά πάνω από το σπίτι των Καλίγα, όμως μέσα στη σιωπή της υπήρχε ένας παλμός που δεν άφηνε κανένα να ησυχάσει. Ήταν ο παλμός του φόβου, εκείνος ο αόρατος, επίμονος χτύπος που γεννιέται όταν μια μάνα νιώθει πως το παιδί της κινδυνεύει και δεν μπορεί να κάνει τίποτα για να το σώσει. Η ζωή στεκόταν ακίνητη δίπλα στο παράθυρο, με τα μάτια καρφωμένα στο σκοτάδι, σαν να περίμενε να δει μέσα του μια απάντηση που δεν ερχόταν ποτέ. Το βλέμμα της δεν είχε πια καθαρότητα, είχε γίνει βαρύ, γεμάτο σκιές, σαν να κουβαλούσε μέσα του όλα όσα είχε προσπαθήσει να θάψει για χρόνια. Κάθε ανάσα της έμοιαζε να κουβαλάει ένα βάρος που δεν μπορούσε πια να σηκώσει. Ο Λευτέρης. Το όνομα του ακουγόταν μέσα της σαν ψήθυρος και κραυγή μαζί. Δεν ήταν πια απλός ο γιος που είχε χάσει κάποτε και ξαναβρήκε μέσα από μια αλυσίδα γεγονότων που διέλυσε τη ζωή της. Ήταν τώρα ένας άνθρωπος που στεκόταν στο χείλος του κινδύνου, ένας νέος που ετοιμαζόταν να ταξιδέψει σε μια ξένη πόλη για να παραδώσει το σώμα του στα χέρια των γιατρών και της τύχης. Και εκείνη ένιωθε ανίκανη. Στο μεταξύ, η σκέψη του χειρουργείου μεγάλωνε μέσα της σαν ένα τέρας που δεν μπορούσε να ελέγξει. Δεν ήταν μόνο ο φόβος της απώλειας. Ήταν και η ενοχή, η παλιά, γνώριμη ενοχή που την ακολουθούσε σαν σκιά από εκείνη τη μέρα που είχε πάρει τη μοιραία απόφαση να εγκαταλείψει τα παιδιά της. Εκείνη η απόφαση δεν είχε τελειώσει ποτέ, είχε απλώς μεταμορφωθεί σε μια αλυσίδα συνεπειών που τώρα την έπνιγε. Ένα δάκρυ κύλησε αθόρυβα στο μάγουλο της. Δεν έκανε καμία κίνηση να το σκουπίσει. Δεν είχε πια τη δύναμη να κρύψει τίποτα. Λίγο αργότερα, η πόρτα άνοιξε αθόρυβα πίσω της. Ένα γνώριμο βήμα διέσχισε το χώρο, σταθερό αλλά προσεκτικό, σαν να φοβόταν μήπως διαταράξει μια εύθραυστη ισορροπία. Ήταν εκείνος. Ο άντρας που είχε σταθεί δίπλα της σε μια περίοδο όπου όλα κατέρεαν. Ο άγγελος δεν είπε τίποτα αμέσως. Στάθηκε λίγα βήματα πίσω της, παρατηρώντας τη σιωπή της, την ένταση στους ώμους της, το πώς το σώμα της έμοιαζε να λυγίζει κάτω από ένα βάρος που δεν φαινόταν. Ήξερε ότι τα λόγια πολλές φορές δεν αρκούν. Ήξερε όμως και ότι η σιωπή, αν κρατήσει πολύ, μπορεί να γίνει χειρότερη. «Δεν κοιμάσαι?» τη ρώτησε τελικά χαμηλόφωνα. Η ζωή δεν γύρισε αμέσως. Έκλεισε τα μάτια για μια στιγμή, σαν να προσπαθούσε να συγκρατήσει κάτι μέσα της που απειλούσε να ξεσπάσει. Όταν τελικά μίλησε, η φωνή της ήταν σπασμένη, σαν να είχε περάσει μέσα από 1000 σκέψεις πριν βγει. Δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Πώς να κοιμηθεί όταν κάθε λεπτό έμοιαζε να τη φέρνει πιο κοντά σε κάτι που δεν μπορούσε να ελέγξει, όταν κάθε σκέψη της κατέληγε στο ίδιο σημείο, ότι ίσως αυτή τη φορά δεν θα είχε δεύτερη ευκαιρία. Ο άγγελος πλησίασε λίγο περισσότερο. Η παρουσία του δεν ήταν επιβλητική, ήταν σταθερή, σχεδόν γιωμένη. Ήταν σαν να προσπαθούσε να της μεταφέρει λίγη από τη δική του δύναμη χωρίς να την πιέζει. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, η ζωή γύρισε προς το μέρος του. Τα μάτια της ήταν κόκκινα, γεμάτα δάκρυα που δεν είχαν ακόμα πέσει. Δεν ήταν απλώς φόβος αυτό που φαινόταν στο βλέμμα της. Ήταν κάτι βαθύτερο. Ήταν η συνειδητοποίηση ότι δεν είχε τον έλεγχο. «Φοβάμαι», ψιθύρισε. Η λέξη έμεινε να αιωρείται ανάμεσα τους. Δεν ήταν μια απλή παραδοχή. Ήταν μια εξομολόγηση. Για μια γυναίκα που είχε μάθει να ζει πίσω από μάσκες, να αντέχει, να σιωπά, αυτή η λέξη είχε βάρος. Ο άγγελος δεν δίστασε. Έκανε το τελευταίο βήμα που τους χώριζε και στάθηκε μπροστά της, κοιτώντας της στα μάτια. Δεν υπήρχε ήκτος στο βλέμμα του, υπήρχε κατανόηση. Και κάτι ακόμα. Μια αποφασιστικότητα που δεν φώναζε, αλλά υπήρχε. Της μίλησε ήρεμα, με μια σταθερότητα που ερχόταν σε αντίθεση με τη θύελλα μέσα της. Της υπενθύμησε ότι δεν είναι μόνη. Ότι ό,τι και αν συμβεί, δεν θα το αντιμετωπίσει μόνη της. Τα λόγια του δεν έσβησαν το φόβο της. Αλλά τον έκαναν λίγο πιο υποφερτό. Η ζωή ένιωσε τα γόνατά της να λυγίζουν ελαφρά, σαν να άφηνε επιτέλους ένα κομμάτι από το βάρος που κουβαλούσε. Έκανε ένα βήμα προς το μέρος του και βρέθηκε μέσα στην αγκαλιά του σχεδόν χωρίς να το καταλάβει. Δεν ήταν μια κίνηση πάθους. Ήταν μια κίνηση ανάγκης. Έκρυψε το πρόσωπο της στον ώμο του και τότε τα δάκρυα που κρατούσε τόση ώρα άρχισαν να κυλούν ελεύθερα. Δεν προσπαθούσε πια να είναι δυνατή. Δεν προσπαθούσε να δείξει ότι αντέχει. Εκείνη τη στιγμή ήταν απλώς μια μάνα που φοβόταν. Στο μεταξύ, κάπου μακριά από αυτή τη σκηνή, ο κόσμος συνέχιζε να κινείται κανονικά. Οι άνθρωποι μιλούσαν, σχολίαζαν, έκριναν. Κάποιοι έβλεπαν τη ζωή και συγκινούνταν από τον πόνο της. Άλλοι, όμως, έβλεπαν μόνο τα δάκρυά της και κουράζονταν από αυτά. Δεν έβλεπαν το βάθος. Δεν έβλεπαν την ιστορία. Δεν έβλεπαν τη γυναίκα που είχε πληρώσει για τα λάθη της ξανά και ξανά. Μόνο μια μάνα που κλαίει. Και ίσως, για κάποιους, αυτό ήταν αρκετό για να την κρίνουν. Όχι πολύ αργότερα, η ζωή σήκωσε το κεφάλι της αργά.
Το βλέμμα της είχε αλλάξει ελαφρώς. Δεν είχε φύγει ο φόβος, αλλά υπήρχε κάτι νέο. Μια μικρή σπίθα, ίσως η ανάγκη να κρατηθεί. «Φοβάμαι λιγότερο», είπε τελικά, σχεδόν διστακτικά. Δεν ήταν μια δήλωση δύναμης. Ήταν μια παραδοχή ότι η παρουσία του άγγελου είχε σημασία. Ότι, μέσα σε όλο αυτό το χάος, υπήρχε κάποιος που στεκόταν δίπλα της χωρίς όρους. Εκείνος δεν απάντησε αμέσως. Την κοίταξε μόνο, με εκείνο το βλέμμα που δεν ζητούσε τίποτα αλλά υποσχόταν πολλά. Και μέσα σε εκείνη τη σιωπή, γεννήθηκε κάτι που δεν είχε ακόμα όνομα. Ίσως ελπίδα. Ίσως εξάρτηση. Ίσως κάτι πιο επικίνδυνο. Γιατί σε έναν κόσμο γεμάτο μυστικά, πόνο και ανεκπλήρωτους λογαριασμούς, ακόμα και η πιο απλή αγκαλιά μπορεί να γίνει η αρχή μιας σύγκρουσης που θα τα αλλάξει όλα. Το επόμενο πρωινό δεν έφερε καμία ανακούφιση, αντίθετα, έκανε το φόβο πιο συγκεκριμένο, πιο απτό. Το φως που έμπαινε από τα παράθυρα του σπιτιού δεν είχε τη ζεστασιά που θα περίμενε κανείς, αλλά μια ψυχρότητα που τόνιζε κάθε ανησυχία, κάθε σκέψη που είχε μείνει άλυτη από τη νύχτα. Η ζωή είχε περάσει ώρες χωρίς ύπνο. Τα μάτια της έκαιγαν, αλλά το μυαλό της δεν σταματούσε ούτε για μια στιγμή. Κάθε πιθανό σενάριο περνούσε από μπροστά της και όλα κατέληγαν στο ίδιο σκοτεινό σημείο. Το χειρουργείο του Λευτέρη δεν ήταν απλώς μια ιατρική διαδικασία. Ήταν μια δοκιμασία που θα έκρινε αν θα της δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία ή αν θα χάσει τα πάντα για πάντα. Στο μεταξύ, η καθημερινότητα γύρω της συνέχιζε σχεδόν αδιάφορα. Οι φωνές από το σπίτι, οι κινήσεις των ανθρώπων, ακόμα και οι μικρές λεπτομέρειες της ρουτίνας έμοιαζαν ξένες. Σαν να είχε αποκοπεί από τον κόσμο και να ζούσε σε μια δική της, εσωτερική πραγματικότητα όπου υπήρχε μόνο ένας άξονας, ο γιος της. Ο Λευτέρης. Η σκέψη του ονόματός του της προκαλούσε ένα σφίξιμο στο στήθος. Δεν ήταν πια το παιδί που είχε αφήσει πίσω της, ούτε ο θυμωμένος νεαρός που είχε εμφανιστεί στη ζωή της απαιτώντας απαντήσεις. Ήταν ένας άνθρωπος εύθραυστος, πληγωμένος, που βρισκόταν τώρα μπροστά σε έναν κίνδυνο που δεν είχε προκαλέσει ο ίδιος. Και εκείνη ένιωθε πως, με έναν τρόπο, έφταιγε. Λίγο αργότερα, η ζωή κάθισε στο κρεβάτι της, κρατώντας τα χέρια της σφιχτά, σαν να προσπαθούσε να συγκρατήσει τον εαυτό της. Οι σκέψεις άρχισαν να επιστρέφουν με μεγαλύτερη ένταση. Δεν ήταν μόνο ο φόβος του τι θα συμβεί στο Λονδίνο. Ήταν και οι εικόνες από το παρελθόν που άρχισαν να μπλέκονται με το παρόν, δημιουργώντας μια αίσθηση ότι όλα ήταν συνδεδεμένα. Εκείνη τη στιγμή, θυμήθηκε τη μέρα που τον είχε αφήσει. Δεν ήταν μια ανάμνηση καθαρή. Ήταν αποσπασματική, γεμάτη ήχους, συναισθήματα, μια βιασύνη που δεν της επέτρεψε ποτέ να επεξεργαστεί τι είχε κάνει. Όμως τώρα, με το Λευτέρη να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, η ανάμνηση εκείνη επέστρεφε με έναν τρόπο σχεδόν τιμωρητικό. Σαν να της έλεγε πως τίποτα δεν ξεχνιέται. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά μέσα της, η παρουσία του άγγελου άρχισε να γίνεται όλο και πιο έντονη στην καθημερινότητά της. Δεν ήταν απλώς ένας άνθρωπος που τη στήριζε. Ήταν εκείνος που στεκόταν σταθερός στη στιγμή που όλα μέσα της κατέρεαν. Την ίδια στιγμή, όμως, αυτή η σταθερότητα άρχισε να δημιουργεί και κάτι άλλο. Μια εξάρτηση που η ίδια δεν είχε συνειδητοποιήσει ακόμη πλήρως. Γιατί κάθε φορά που ένιωθε πως θα λυγίσει, το πρώτο πρόσωπο που της ερχόταν στο μυαλό ήταν εκείνος. Και αυτό την τρόμαζε. Όχι πολύ αργότερα, τον βρήκε ξανά μπροστά της. Αυτή τη φορά, δεν χρειάστηκε να πει πολλά. Εκείνος κατάλαβε αμέσως ότι κάτι είχε αλλάξει μέσα της. Το βλέμμα της είχε γίνει πιο βαρύ, πιο αποφασισμένο, αλλά και πιο απελπισμένο ταυτόχρονα. Η ζωή προσπάθησε να συγκρατήσει τα δάκρυά της, αλλά δεν τα κατάφερε. Δεν ήταν πια μια στιγμή αδυναμίας. Ήταν μια συνεχής κατάσταση. Κάθε λέξη, κάθε σκέψη, κάθε σιωπή κατέληγε στο ίδιο σημείο, στο φόβο ότι θα χάσει το γιο της πριν προλάβει να τον αγαπήσει όπως έπρεπε. Ο άγγελος την κοίταξε με μια ένταση που δεν είχε δείξει μέχρι τώρα. Δεν ήταν απλώς κατανόηση. Ήταν σαν να είχε πάρει μια απόφαση μέσα του. Μια απόφαση που δεν είχε ακόμη εκφραστεί, αλλά που υπήρχε. «Φτάνει», της είπε χαμηλόφωνα. Η λέξη αυτή δεν ήταν σκληρή. Ήταν σχεδόν οικετευτική, σαν να της ζητούσε να σταματήσει να καταστρέφει τον εαυτό της. Να κρατηθεί. «Όχι άλλο κλάμα», συνέχισε, με έναν τόνο που έμοιαζε να κρύβει μέσα του περισσότερα από όσα έλεγε. Η ζωή σήκωσε το βλέμμα της προς εκείνον. Για μια στιγμή, ένιωσε σαν να την έφερνε αντιμέτωπη με κάτι που δεν ήθελε να δει. Όχι τον φόβο της για το Λευτέρη, αλλά την ίδια της την αδυναμία. Γιατί μέσα σε όλο αυτό, είχε αρχίσει να χάνει τον εαυτό της. Στο μεταξύ, έξω από αυτόν το μικρό, κλειστό κόσμο που είχε δημιουργηθεί ανάμεσα τους, οι φωνές του κόσμου άρχισαν να γίνονται πιο έντονες. Οι άνθρωποι μιλούσαν, σχολίαζαν, έκριναν.
Κάποιοι έβλεπαν μια μάνα που υποφέρει και συγκινούνταν. Άλλοι, όμως, έβλεπαν κάτι διαφορετικό. Έβλεπαν μια γυναίκα που, τη στιγμή που ο γιος της ετοιμάζεται να δώσει τη μεγαλύτερη μάχη της ζωής του, μοιάζει να βυθίζεται στον εαυτό της αντί να στέκεται δίπλα του. Και αυτό άρχισε να γίνεται μια αόρατη πίεση που την ακολουθούσε παντού. Λίγο αργότερα, η ζωή έμεινε ξανά μόνη. Η σιωπή γύρω της δεν ήταν πια ήρεμη. Ήταν βαριά, σχεδόν εχθρική. Κάθισε αργά και έφερε τα χέρια της στο πρόσωπο της, σαν να προσπαθούσε να κρυφτεί. «Πώς να μη φοβάμαι», ψιθύρισε. Η ερώτηση δεν απευθυνόταν σε κανέναν συγκεκριμένα. Ήταν μια κραυγή που δεν είχε αποδέκτη. Γιατί βαθιά μέσα της ήξερε ότι δεν υπήρχε απάντηση που θα μπορούσε να τη γαληνέψει. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, ένα νέο συναίσθημα άρχισε να σχηματίζεται μέσα της. Δεν ήταν μόνο φόβος πια. Ήταν και θυμός. Θυμός για το παρελθόν. Θυμός για τις επιλογές της. Θυμός για το γεγονός ότι τώρα, τη στιγμή που ήθελε περισσότερο από ποτέ να είναι μητέρα, ένιωθε πως δεν της επιτρεπόταν να σταθεί όπως θα έπρεπε. Και αυτός ο θυμός, σιωπηλός αλλά έντονος, άρχισε να αλλάζει κάτι μέσα της. Για πρώτη φορά, η ζωή ένιωσε ότι ίσως δεν μπορεί να μείνει άλλο έτσι. Ότι αν συνεχίσει να καταραίει, δεν θα μπορέσει να είναι εκεί για το Λευτέρη όταν εκείνος τη χρειαστεί πραγματικά. Αλλά το ερώτημα παρέμενε. Θα προλάβει? Ή θα είναι ήδη αργά? Και κάπου στο βάθος, σαν μια σκιά που μόλις αρχίζει να σχηματίζεται, υπήρχε μια άλλη παρουσία. Ένα παρελθόν που δεν είχε πει ακόμα την τελευταία του λέξη. Ο Μιχάλης. Το όνομα του δεν είχε ακουστεί ακόμα δυνατά. Αλλά η επιστροφή του δεν ήταν πια απλώς πιθανότητα. Ήταν θέμα χρόνου. Και όταν θα εμφανιζόταν, τίποτα από όσα ζούσε τώρα η ζωή δεν θα παρέμενε το ίδιο. Η μέρα απλωνόταν αργά πάνω από το σπίτι των Καλίγα, αλλά για τη ζωή ο χρόνος δεν κυλούσε φυσιολογικά. Κάθε λεπτό είχε βάρος, κάθε σκέψη επαναλαμβανόταν με έναν σχεδόν βασανιστικό ρυθμό, οδηγώντας την ξανά και ξανά στο ίδιο σημείο, στο επικείμενο ταξίδι του Λευτέρη και στο χειρουργείο που θα έκρινε τα πάντα. Καθώς κινούνταν μέσα στους χώρους του σπιτιού, προσπαθούσε να κρατηθεί από μικρές, καθημερινές πράξεις, όχι επειδή είχαν ουσιαστική σημασία, αλλά επειδή της έδιναν την ψευδαίσθηση ελέγχου. Η κίνηση των χεριών της, οι μηχανικές της συνήθειες, όλα λειτουργούσαν σαν ένας τρόπος να μη βυθιστεί ολοκληρωτικά στο φόβο που την καταβρόχθιζε. Ωστόσο, όσο και αν επιχειρούσε να διατηρήσει αυτή την εύθραυστη ισορροπία, η σκέψη του Λευτέρη εισχωρούσε αδιάκοπα μέσα της και διέλυε κάθε προσπάθεια αποστασιοποίησης. Δεν επρόκειτο μόνο για τον κίνδυνο της επέμβασης, επρόκειτο για την αίσθηση ότι η ζωή της την έφερνε αντιμέτωπη με έναν λογαριασμό που δεν είχε ποτέ κλείσει. Η μνήμη της επιστροφής στο παρελθόν δεν ερχόταν πλέον ως απλή ανάμνηση, αλλά ως μια εσωτερική αναμέτρηση. Η εικόνα της εγκατάλειψης, όσο και αν είχε θαυτεί βαθιά, αναδυόταν τώρα με μεγαλύτερη ένταση, επειδή συνδεόταν άμεσα με το παρόν. Η ζωή δεν φοβόταν μόνο την απώλεια, φοβόταν ότι δεν είχε υπάρξει ποτέ πραγματικά παρούσα στη ζωή του παιδιού της, και ότι ίσως δεν της δοθεί ποτέ η ευκαιρία να το αλλάξει. Η αίσθηση αυτή ενίσχυε την ενοχή της και μετέτρεπε το φόβο σε κάτι πιο σύνθετο, πιο επώδυνο, σχεδόν αβάσταχτο. Για πρώτη φορά, η ίδια δεν ένιωθε απλώς αδύναμη, αλλά και εκτεθειμένη απέναντι στον ίδιο της τον εαυτό, σαν να είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου δεν μπορούσε πλέον να κρυφτεί πίσω από καμία δικαιολογία. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον, η παρουσία του άγγελου συνέχιζε να λειτουργεί ως σταθερός άξονας, όμως η σημασία της είχε αρχίσει να αλλάζει. Η στήριξή του δεν ήταν πλέον απλώς μια εξωτερική βοήθεια, αλλά ένα στοιχείο που επηρέαζε βαθιά τις εσωτερικές ισορροπίες της. Κάθε φορά που ένιωθε να καταραίει, η σκέψη του γινόταν σημείο αναφοράς, και αυτό δημιουργούσε μια εξάρτηση που η ίδια δεν είχε ακόμη πλήρως συνειδητοποιήσει. Όταν εκείνος στάθηκε ξανά απέναντι της, η στάση του δεν θύμιζε την ήρεμη παρουσία των προηγούμενων στιγμών. Η ένταση που εξέπεμπε δεν ήταν επιθετική, αλλά αποφασιστική, σαν να είχε φτάσει στο σημείο όπου η σιωπή δεν ήταν πλέον επιλογή. Με έναν τρόπο άμεσο αλλά όχι σκληρό, της έδειξε ότι η στάση της δεν μπορούσε να συνεχιστεί, όχι γιατί δεν δικαιολογούνταν, αλλά γιατί θα την αποδυνάμωνε τη στιγμή που έπρεπε να σταθεί όρθια. Τα λόγια του δεν λειτουργήσαν ως παρηγοριά, αλλά ως καθρέφτης. Ανέδειξαν μια αλήθεια που η ζωή ήδη γνώριζε, αλλά απέφευγε να αντιμετωπίσει, ότι ο Λευτέρης δεν θα χρειαστεί μόνο την αγάπη της, αλλά και τη δύναμη της. Και αυτή η συνειδητοποίηση την έφερε αντιμέτωπη με μια νέα μορφή φόβου, πιο απαιτητική, πιο επιτακτική. Την ίδια στιγμή, η πίεση από τον εξωτερικό κόσμο γινόταν όλο και πιο αισθητή, όχι μέσα από άμεσες συγκρούσεις, αλλά ως μια διάχυτη αίσθηση ότι παρακολουθείτε και κρίνετε.
Η εικόνα της, τα συναισθήματα της, ο τρόπος που διαχειριζόταν την κατάσταση, όλα φαίνονταν να αποτελούν αντικείμενο σχολιασμού, δημιουργώντας μια αόρατη αλλά ισχυρή πίεση. Αυτή η πίεση δεν την ενίσχυε, αντίθετα, την έφερνε πιο κοντά στο όριο. Γιατί η ανάγκη να αποδείξει ότι μπορεί να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων συγκρουόταν με την εσωτερική της αδυναμία, δημιουργώντας μια ένταση που την αποσταθεροποιούσε ακόμη περισσότερο. Όταν βρέθηκε μόνη στον κήπο, η σιωπή του χώρου δεν της προσέφερε ηρεμία, αλλά λειτουργήσε ως επιταχυντής των σκέψεών της. Η απομόνωση δεν έφερνε αποφόρτιση, αντίθετα, την ανάγκαζε να έρθει αντιμέτωπη με μια βασική αλήθεια, ότι δεν μπορεί να ελέγξει το αποτέλεσμα, αλλά μπορεί να καθορίσει τη στάση της απέναντι σε αυτό. Η κατανόηση αυτή δεν της έδωσε λύση, αλλά της επέβαλε ευθύνη. Η ζωή άρχισε να αντιλαμβάνεται ότι αν παραδοθεί πλήρως στο φόβο της, δεν θα χάσει μόνο τον έλεγχο της κατάστασης, αλλά και την ευκαιρία να σταθεί πραγματικά δίπλα στο Λευτέρη. Παράλληλα, μια άλλη σκιά άρχισε να παίρνει πιο καθαρή μορφή μέσα στη σκέψη της. Η πιθανή επιστροφή του Μιχάλη δεν ήταν πλέον μια αφηρημένη απειλή, αλλά ένα ενδεχόμενο που μπορούσε να ανατρέψει κάθε ισορροπία. Η σύνδεσή του με το παρελθόν της, σε συνδυασμό με την ήδη εύθραυστη κατάσταση, δημιουργούσε μια νέα διάσταση κινδύνου. Η ζωή αντιλαμβανόταν ότι αν εκείνος εμφανιζόταν σε αυτή τη φάση, δεν θα επρόκειτο απλώς για μια συναισθηματική αναστάτωση, αλλά για μια συνολική ανατροπή. Το παρελθόν δεν θα επέστρεφε απλώς ως ανάμνηση, αλλά ως ενεργός παράγοντας που θα επηρέαζε άμεσα το παρόν. Όταν τελικά επέστρεψε μέσα στο σπίτι, η αλλαγή στο βλέμμα της ήταν διακριτή αλλά υπαρκτή. Ο φόβος και η ενοχή παρέμεναν, όμως συνυπήρχαν πλέον με μια προσπάθεια ελέγχου, μια ανάγκη να διατηρήσει τη συνοχή της μπροστά σε όσα έρχονταν. Αυτή η εσωτερική μετατόπιση δεν αποτελούσε λύση, αλλά ένα πρώτο βήμα. Γιατί για πρώτη φορά, η ζωή δεν έβλεπε τον εαυτό της μόνο ως θύμα των καταστάσεων, αλλά ως πρόσωπο που καλείται να επιλέξει πώς θα σταθεί απέναντι τους. Και ενώ αυτή η διαδικασία μόλις ξεκινούσε, μια άλλη εξέλιξη ορίμαζε παράλληλα. Ο άγγελος δεν περιοριζόταν πλέον στο ρόλο του σιωπηλού υποστηρικτή, η στάση του, οι κινήσεις του και η ένταση της παρουσίας του έδειχναν ότι ετοιμαζόταν να προχωρήσει σε μια πράξη που θα επηρέαζε καθοριστικά τις ισορροπίες. Η ζωή, χωρίς να το γνωρίζει ακόμη, βρισκόταν μπροστά σε μια επιλογή που δεν θα αφορούσε μόνο τα συναισθήματα της, αλλά την ίδια της την ταυτότητα. Γιατί η απόφαση που θα ερχόταν δεν θα τη χώριζε απλώς ανάμεσα σε δύο άντρες, αλλά ανάμεσα σε δύο εκδοχές του εαυτού της, εκείνη που παραμένει εγκλωβισμένη στο παρελθόν και εκείνη που επιχειρεί να επαναπροσδιορίσει το παρόν της. Και αυτή η σύγκρουση, που μόλις άρχιζε να διαμορφώνεται, θα αποδεικνυόταν πιο καθοριστική από κάθε εξωτερικό κίνδυνο. Η ατμόσφαιρα στο σπίτι είχε αλλάξει με έναν τρόπο σχεδόν ανεπαίσθητο, αλλά βαθιά αισθητό. Δεν υπήρχε κάποιο συγκεκριμένο γεγονός που να εξηγεί αυτή τη μετατόπιση, ήταν περισσότερο μια συσσόρευση συναισθημάτων, μια ένταση που είχε αρχίσει να διαπερνά κάθε χώρο, κάθε βλέμμα, κάθε σιωπή. Η ζωή κινούνταν μέσα σε αυτό το περιβάλλον σαν να περπατούσε πάνω σε λεπτό πάγο. Κάθε τη σκέψη, κάθε της αντίδραση περνούσε από ένα φίλτρο εσωτερικής επεξεργασίας, σαν να προσπαθούσε να διατηρήσει μια ισορροπία που γνώριζε ότι μπορούσε να χαθεί ανά πάσα στιγμή. Η προσπάθεια της να συγκρατήσει τον εαυτό της δεν ήταν πια αυθόρμητη, ήταν συνειδητή, σχεδόν επίπονη. Το επικείμενο ταξίδι του Λευτέρη είχε μετατραπεί σε κεντρικό σημείο αναφοράς για όλους, αλλά για τη ζωή είχε γίνει κάτι πολύ περισσότερο. Ήταν ένα χρονικό όριο, μια αόρατη γραμμή που χώριζε το πριν από το μετά. Και όσο πλησίαζε εκείνη η στιγμή, τόσο εντυνόταν η αίσθηση ότι τίποτα δεν θα ήταν ίδιο όταν θα περνούσε αυτή η γραμμή. Στο μεταξύ, ο άγγελος συνέχιζε να παραμένει κοντά της, αλλά η στάση του είχε αποκτήσει μια νέα διάσταση. Η παρουσία του δεν περιοριζόταν πλέον σε στήριξη ή κατανόηση, υπήρχε μια εσωτερική ένταση στις κινήσεις του, μια συγκέντρωση που πρόδιδε ότι κάτι είχε ήδη αποφασιστεί μέσα του. Δεν βιαζόταν να εκφράσει αυτή την απόφαση, όμως η ενέργεια που εξέπεμπε ήταν διαφορετική, πιο συμπαγής, πιο προσανατολισμένη. Η ζωή αντιλαμβανόταν αυτή τη μεταβολή χωρίς να μπορεί να την προσδιορίσει πλήρως. Ένιωθε ότι κάτι πλησίαζε, κάτι που θα την ανάγκαζε να βγει από τη ζώνη του φόβου και να σταθεί απέναντι σε μια νέα πραγματικότητα. Αυτό, αντί να τη σταθεροποιεί, ενίσχυε την εσωτερική της αναταραχή. Την ίδια στιγμή, η σκέψη του Μιχάλη άρχισε να αποκτά πιο καθαρή μορφή μέσα της. Δεν ήταν πλέον μια αφηρημένη απειλή, αλλά μια πιθανή εξέλιξη που θα μπορούσε να εκδηλωθεί ανά πάσα στιγμή. Η ζωή γνώριζε πολύ καλά ότι η εμφάνιση του δεν θα σήμαινε απλώς την επιστροφή ενός προσώπου από το παρελθόν, αλλά την ενεργοποίηση ενός ολόκληρου πλέγματος γεγονότων που δεν είχαν ποτέ πραγματικά κλείσει. Η σύνδεση ανάμεσα στο Λευτέρη και το Μιχάλη έκανε αυτή την προοπτική ακόμη πιο επικίνδυνη.
Δεν επρόκειτο μόνο για προσωπική σύγκρουση, επρόκειτο για μια δυναμική που μπορούσε να επηρεάσει άμεσα τον ίδιο το Λευτέρη, σε μια στιγμή που εκείνος βρισκόταν ήδη σε μια εξαιρετικά ευάλωτη κατάσταση. Καθώς αυτές οι σκέψεις συσσωρεύονταν, η ζωή άρχισε να συνειδητοποιεί ότι οι εξελίξεις δεν θα της άφηναν περιθώριο αναμονής. Η παθητική στάση που είχε υιοθετήσει μέχρι τώρα δεν ήταν πλέον βιώσιμη. Αν συνέχιζε να αντιδρά μόνο μέσα από το φόβο και την ενοχή, θα έχανε την ικανότητα να επηρεάσει όσα επρόκειτο να συμβούν. Η κατανόηση αυτή δεν ήρθε ως ξαφνική διάβγεια, αλλά ως μια σταδιακή μετατόπιση. Η ζωή δεν ένιωσε πιο δυνατή, ούτε πιο σίγουρη, ένιωσε όμως ότι δεν μπορούσε να παραμείνει αδρανής. Αυτή η εσωτερική πίεση άρχισε να μετατρέπεται σε ανάγκη για δράση, ακόμη και αν δεν είχε ξεκάθαρο σχέδιο. Όχι πολύ αργότερα, βρέθηκε ξανά απέναντι στον άγγελο, αυτή τη φορά σε μια συνθήκη που δεν επέτρεπε αποφυγές. Η μεταξύ τους απόσταση είχε μειωθεί όχι μόνο σωματικά, αλλά και συναισθηματικά. Δεν υπήρχε πλέον το περιθώριο της ουδέτερης παρουσίας, ό,τι επρόκειτο να υποθεί, έπρεπε να υποθεί. Ο άγγελος την κοίταξε με μια ένταση που δεν άφηνε περιθώρια παρερμηνίας. Δεν επρόκειτο για μια απλή συζήτηση, ήταν η προετοιμασία για κάτι που θα άλλαζε τις ισορροπίες. Η ζωή ένιωσε εκείνη τη στιγμή ότι βρισκόταν μπροστά σε ένα σημείο καμπής, όπου οι εξελίξεις δεν θα εξαρτώνταν μόνο από τις εξωτερικές συνθήκες, αλλά και από τις δικές της επιλογές. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν αμήχανη, ήταν φορτισμένη. Και μέσα σε αυτή τη σιωπή, η ζωή κατάλαβε ότι η ζωή της δεν θα μπορούσε να συνεχιστεί όπως πριν. Το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον είχαν αρχίσει να συγκλίνουν σε ένα σημείο όπου θα έπρεπε να πάρει θέση. Στο μεταξύ, οι υπόλοιποι γύρω της, είτε το συνειδητοποιούσαν είτε όχι, επηρεάζονταν από αυτή τη σταδιακή αλλαγή. Οι αντιδράσεις τους, τα βλέμματά τους, ακόμη και οι μικρές καθημερινές τους κινήσεις αντανακλούσαν μια αυξανόμενη ένταση. Το σπίτι δεν ήταν πια ένας ουδέτερος χώρος, είχε μετατραπεί σε πεδίο όπου οι εσωτερικές συγκρούσεις άρχιζαν να αποκτούν εξωτερική μορφή. Η ζωή ένιωθε πλέον ότι δεν είχε την πολυτέλεια να λειτουργεί μόνο ως μητέρα που φοβάται. Έπρεπε να γίνει και κάτι άλλο. Να σταθεί, να αποφασίσει, να αναλάβει το ρόλο που μέχρι τώρα απέφευγε. Αυτό δεν σήμαινε ότι ο φόβος είχε εξαφανιστεί, σήμαινε όμως ότι δεν μπορούσε να τον αφήσει να καθορίσει κάθε της κίνηση. Και ενώ αυτή η εσωτερική μετάβαση βρισκόταν σε εξέλιξη, η κίνηση του άγγελου πλησίαζε όλο και περισσότερο. Η απόφαση του δεν ήταν πλέον ένα ενδεχόμενο, ήταν μια πραγματικότητα που επρόκειτο να εκδηλωθεί άμεσα. Η πρόθεση του να προχωρήσει σε μια πράξη που θα επηρέαζε όχι μόνο τη ζωή, αλλά και τις σχέσεις γύρω της, ήταν πλέον εμφανής. Η ζωή, ακόμη και αν δεν γνώριζε τις λεπτομέρειες, ένιωθε το βάρος αυτής της επικείμενης εξέλιξης. Ήξερε ότι όταν αυτή η στιγμή θα ερχόταν, δεν θα μπορούσε να παραμείνει αμέτωχη. Θα έπρεπε να απαντήσει, να τοποθετηθεί, να επιλέξει. Και αυτή η επιλογή δεν θα αφορούσε μόνο τον άγγελο ή τον Μιχάλη. Θα αφορούσε την ίδια της τη ζωή. Γιατί μέσα σε αυτό το πλέγμα γεγονότων, η ζωή βρισκόταν πλέον αντιμέτωπη με το πιο δύσκολο ερώτημα, αν είναι έτοιμη να αφήσει πίσω της το παρελθόν ή αν θα συνεχίσει να καθορίζεται από αυτό. Η απάντηση δεν είχε ακόμη δοθεί. Αλλά ο χρόνος για να τη δώσει τελείωνε. Η μέρα είχε φτάσει σε εκείνο το σημείο όπου όλα έμοιαζαν να κρατούν την αναπνοή τους, σαν να περίμεναν μια λέξη, μια κίνηση, μια απόφαση που θα άλλαζε τη ροή των πραγμάτων. Για τη ζωή, αυτό το αίσθημα δεν ήταν πια απλώς ένταση, ήταν μια βεβαιότητα ότι δεν υπήρχε επιστροφή στην προηγούμενη κατάσταση. Το επικείμενο ταξίδι του Λευτέρη είχε πλέον αποκτήσει σχεδόν τελετουργικό χαρακτήρα μέσα της. Δεν ήταν μόνο ένα πρακτικό βήμα προς μια θεραπεία, ήταν μια δοκιμασία που την ανάγκαζε να επαναπροσδιορίσει τη θέση της ως μητέρα. Όλες οι προηγούμενες σκέψεις, οι φόβοι και οι ενοχές είχαν αρχίσει να συμπυκνώνονται σε μια ανάγκη, να σταθεί, επιτέλους, όπως έπρεπε. Στο μεταξύ, η παρουσία του άγγελου γινόταν ολοένα και πιο καθοριστική. Δεν κινούνταν πια με την επιφύλαξη των προηγούμενων ημερών, αντίθετα, η στάση του είχε αποκτήσει σαφή προσανατολισμό. Κάθε του βλέμμα, κάθε του κίνηση έδειχνε ότι είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου δεν υπήρχε περιθώριο για καθυστέρηση. Η ζωή ένιωθε αυτή τη μετατόπιση σαν ένα κύμα που πλησίαζε, χωρίς να μπορεί να το σταματήσει. Η εσωτερική της προετοιμασία δεν ήταν πλήρης, όμως αντιλαμβανόταν ότι η στιγμή της επιλογής είχε ήδη φτάσει, ακόμη και αν δεν είχε ακόμη εκφραστεί με λόγια. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, η ένταση κορυφώθηκε. Ο άγγελος στάθηκε απέναντί της, με μια αποφασιστικότητα που δεν είχε δείξει μέχρι τότε. Δεν υπήρχε δισταγμός στο βλέμμα του, ούτε αμφιβολία στη στάση του σώματός του. Αυτό που επρόκειτο να πει δεν ήταν αποτέλεσμα παρόρμησης, αλλά μια απόφαση που είχε οριμάσει μέσα του.
Με λόγια λιτά αλλά ουσιαστικά, της αποκάλυψε την πρόθεση του να προχωρήσει μαζί της σε κάτι πολύ πιο βαθύ από μια απλή παρουσία στη ζωή της. Η πρόταση γάμου δεν ήρθε ως ρομαντική κορύφωση, αλλά ως μια πράξη δέσμευσης, ως μια προσπάθεια να δημιουργηθεί ένα σταθερό πλαίσιο μέσα σε έναν κόσμο που κατέρεε. Η ζωή δεν αντέδρασε αμέσως. Η σιωπή της δεν ήταν άρνηση, αλλά αποτέλεσμα της σύγκρουσης που εξελισσόταν μέσα της. Από τη μία πλευρά υπήρχε η ανάγκη για στήριξη, για σταθερότητα, για έναν άνθρωπο που δεν θα την εγκατέλειπε. Από την άλλη, υπήρχε το βάρος του παρελθόντος, οι εκκρεμότητες με το Μιχάλη, η σχέση της με το Λευτέρη, όλα όσα δεν είχαν ακόμη βρει τη θέση τους. Η πρόταση του Άγγελου δεν τη ζητούσε απλώς να απαντήσει σε ένα συναίσθημα, τη ζητούσε να επαναπροσδιορίσει τη ζωή της. Στο μεταξύ, η σκιά του Μιχάλη άρχισε να γίνεται πιο βαριά. Η πιθανή επιστροφή του δεν μπορούσε πλέον να αγνοηθεί. Αν εμφανιζόταν, δεν θα επηρέαζε μόνο τη ζωή, αλλά και το Λευτέρη, και αυτή η σκέψη ενίσχυε ακόμη περισσότερο το βάρος της απόφασης που είχε μπροστά της. Η ζωή ένιωθε ότι βρισκόταν στο κέντρο μιας σύγκρουσης που δεν είχε επιλέξει, αλλά δεν μπορούσε πλέον να αποφύγει. Κάθε της επιλογή θα είχε συνέπειες, όχι μόνο για την ίδια, αλλά και για τους ανθρώπους γύρω της. Λίγο αργότερα, όταν έμεινε ξανά μόνη, προσπάθησε να βάλει σε τάξη τις σκέψεις της. Δεν αναζητούσε μια εύκολη απάντηση, ήξερε ότι δεν υπήρχε. Αναζητούσε, όμως, μια κατεύθυνση. Κάτι που να της επιτρέπει να σταθεί χωρίς να καταρρεύσει. Η σκέψη του Λευτέρη επέστρεψε ξανά στο προσκήνιο, αυτή τη φορά με διαφορετικό τρόπο. Δεν ήταν μόνο φόβος, ήταν και ευθύνη. Η ζωή κατάλαβε ότι όποια απόφαση κι αν έπαιρνε, θα έπρεπε να έχει ως κέντρο της εκείνον. Αυτό δεν απλοποιούσε τα πράγματα. Τα έκανε πιο δύσκολα. Γιατί σήμαινε ότι δεν μπορούσε να σκεφτεί μόνο τον εαυτό της. Την ίδια στιγμή, η πρόταση του Άγγελου παρέμενε ανοιχτή, αιωρούμενη, απαιτώντας μια απάντηση που δεν μπορούσε να καθυστερήσει για πολύ. Η ένταση ανάμεσα σε αυτό που ένιωθε και σε αυτό που όφιλε να κάνει είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της. Και μέσα σε αυτή την ένταση, η ζωή συνειδητοποίησε κάτι που μέχρι τώρα απέφευγε να δει ξεκάθαρα. Δεν μπορούσε να συνεχίσει να ζει ανάμεσα σε δύο κόσμους. Δεν μπορούσε να παραμένει δεμένη με το παρελθόν και ταυτόχρονα να χτίζει κάτι νέο χωρίς να πάρει θέση. Η απόφαση που είχε μπροστά της δεν ήταν απλώς προσωπική. Ήταν υπαρξιακή. Αφορούσε το ποια θα ήταν από εδώ και πέρα. Η γυναίκα που θα συνεχίσει να καθορίζεται από τα λάθη της. Ή εκείνη που θα προσπαθήσει να δημιουργήσει μια νέα πραγματικότητα, ακόμη και αν αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να αντιμετωπίσει όλες τις συνέπειες. Και ενώ αυτή η εσωτερική σύγκρουση βρισκόταν στο αποκορύφωμά της, οι εξελίξεις γύρω της συνέχιζαν να κινούνται, χωρίς να περιμένουν. Ο χρόνος για το Λευτέρη πλησίαζε. Η σκιά του Μιχάλη μεγάλωνε. Και η πρόταση του Άγγελου παρέμενε εκεί, σταθερή, σαν μια πόρτα που είχε ανοίξει και δεν μπορούσε πια να κλείσει. Η ζωή δεν είχε ακόμη απαντήσει. Αλλά για πρώτη φορά, δεν φοβόταν μόνο αυτό που θα συμβεί. Φοβόταν και αυτό που θα επιλέξει. Γιατί ήξερε ότι, όποια και αν ήταν η απόφαση της, τίποτα δεν θα έμενε ίδιο από εκείνη τη στιγμή και μετά.